Η σημερινή παρουσία μας στοχεύει στην ανάδειξη και τη γνώση των γεγονότων που συνέβαιναν την παραμονή των Χριστουγέννων, στην έναρξη δηλαδή του 12ήμερου, και να μας βάλει στο πνεύμα της περίοδου που ακολουθεί. Είναι επίσης μια ευκαιρία να μας γνωρίσετε καλύτερα και να ανταλλάξουμε ευχές για καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Ας θυμηθούμε και ας αναφέρουμε ορισμένα από τα γεγονότα που συνέβαιναν αυτή τη μέρα στην Πέτρα, ένα χωριό των 40 εκκλησιών στην Ανατολική Θράκη, από όπου κατάγονται οι περισσότεροι από τους πρώτους κατοίκους του Απαλού. Την παραμονή των Χριστουγέννων, η βασικότερη δουλειά των ανδρών σε όλη τη Θράκη είναι το σφάξιμο των γουρουνιών. Οργανωμένοι σε παρέες, οι σφαχτάδες μετακινούνται από σπίτι σε σπίτι και σφάζουν το γουρούνι που μεγάλωνε όλο το χρόνο για αυτή τη μέρα. Το κρέας του θα δώσει τροφή στην οικογένεια όλο το χειμώνα. Το λίπος του θα αντικαταστήσει το λάδι, το δέρμα του θα γίνει τσαρούχια, τα έντερά του λουκάνικα, οι τρίχες του βούρτσες και η κίστη του μπαλόνι για να παίζουν τα παιδιά. Οι νοικοκυρές ζυμώνουν τη Χριστόπιτα από καθαρό σιταρένιο αλεύρι. Με 2 λωρίδες ζυμάρι φτιάχνουν επάνω στην πίτα το σημείο του σταυρού. Φτιάχνουν επίσης μικρά τοπάκια από ζυμάρι που τα λένε λουκούμια, τόσα όσα και τα μέλη της οικογένειας. Μέσα σε κάθε λουκούμι βάζουν ένα ξεχωριστό αντικείμενο: φασόλι, κουκί, ρεβίθι, νόμισμα και άλλα που το καθένα αντιπροσωπεύει κάτι. Ένα αμπέλι, ένα χωράφι, σπίτι, ζώα κτλ. Τα λουκούμια ψήνονται πάνω στη Χριστόπιτα. Τα παιδιά πρέπει να μεταφέρουν το μήνυμα της γέννησης του Χριστού. Γι' αυτό από νωρίς το βράδυ ξεχύνονται στους δρόμους, κρατώντας μια μεγάλη βέργα από κρανιά ή σουρβακιά για να ψάλουν σε κάθε σπίτι, σε κάθε οικογένεια τα κάλαντα, ή αλλιώς σούρβα. Μπαίνοντας στην αυλή κάθε σπιτιού λένε με δυνατή και σιρτή φωνή: Σούρβα! Γερό σταυρί, γερό κορμί, σαν αρσί, σαν κρανιά και του χρόνου ουλγερί. Σούρβα, γερό σταυρί, γερό κορμί, σαν ασίμ, σαν κρανιά και του χρόνου ουλγερί. Η νοικοκυρά βγαίνει έξω και τους προσφέρει ξυλοκέρατα, ξερά σίκα, κάστανα, αμύγδαλα, καρύδια και φρούτα. Ιδιαίτερα στα συγγενικά παιδιά δίνει και ένα μικρό νόμισμα. Καλό στα παιδιά! Από πότε λέτε τα κάλαντα? Πάρτε γλυκά μανταρίνια και νόστιμα καρύδια. Να έχετε καλό χρόνο, γλυκό και δυνατό καιρό. Εσύ είσαι του Πόλια ο γιος. Πάρε και ένα νόμισμα. Με τη μάνα σου και τις συμφέρες. Και καθώς η νύχτα έρχεται, σε όλα τα σπίτια ξεκινούν οι προετοιμασίες για το δείπνο. Είναι η τελευταία μέρα της νηστείας και πρέπει όλα τα φαγητά να είναι νηστίσιμα. 9 λογιών πρέπει να είναι τα φαγητά. Το έθιμο αυτό που το είχαν σε όλες τις περιοχές της Θράκης συμβολίζει τους 9 μήνες της κοίησης της Παναγίας. Ακόμα και σήμερα πολλές νοικοκυρές το τηρούν στη Θράκη. Κυρίαρχη θέση στο σοφρά έχει η Χριστόπιτα. Ενώ το βασικό φαγητό είναι τα φασόλια με λάχανο τουρσί. Στο σοφρά υπάρχουν επίσης ελιές, πατάτες, σκόρδο, κρεμμύδι, χαλβάς, σαραδί, βαρβάρα και καρπούζι, ειδική ποικιλία, το οποίο φυλάσσεται από το καλοκαίρι μέσα σε άχυρο για να αντέξει. Παίρνει το ίνι από τα λέντρι ή μια κεραμίδα
βάζει επάνω κάρβουνα αναμένα και θυμίαμα και το δίνει στον αρχηγό της οικογένειας. Εκείνος θυμιατίζει πρώτα το εικόνισμα, όπου κρεμασμένη μπροστά του και η καντήλα, και κατόπιν το σοφρά, και όλα τα μέλη της οικογένειας που στέκονται όρθια γύρω από αυτόν. Μετά, κρατώντας ένα κερί αναμένο και το ίνι, πηγαίνει στο στάβλο όπου θυμιάζει τα πράγματα, τα ζώα δηλαδή. Επιστρέφει, αφήνει το ίνι στο εικονοστάσι, το κερί στο τραπέζι και παίρνει τη θέση του ως αρχηγός της οικογένειας και μετά όλοι οι άλλοι ανάλογα με την ηλικία τους. Κάνουν το σταυρό τους. Ο πατέρας ασπάζεται το σταυρό πάνω στο Χριστόψωμο και κόβοντας ένα από τα λουκούμια της πίτας λέει «Παιδιά, το δικό μου το κισμέτ είναι αυτό». Κατόπιν και οι υπόλοιποι παίρνουν από ένα λουκούμι και ο καθένας ψάχνει μέσα να δει ποιο είναι το τυχερό του. Κρασί πίνει πρώτος ο νοικοκύρης, χαιρετώντας με αυτά τα λόγια. «Εσίαν, καλώς ήρθε και ο παππούς ο Χριστός και του χρόνου ουλ γερή». Έτσι συνεχίζεται η βραδιά, ενώ στο τζάκι καίει η στιά, με ξύλα από όλα τα είδη που υπάρχουν στον τόπο. Απειδιές, πετροκερασιές, κρανιές κτλ. Δαυλιά από όλα τα ξύλα τα βγάζουν από το τζάκι, τα σβήνουν για να τα ξαναβάλουν στη φωτιά την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Αλλά ούτε και τότε τα αφήνουν να καούν εντελώς, παρά τα ρίχνουν στις αποθήκες τους μέχρι να διάσουν από τα σιτηρά. Άμα τελειώσει το φαγητό, μεταφέρουν το σοφρά στον άλλο νοτά για να έρθει και ο Χριστός να φάει. Του χορευτικού μας θα σας παρουσιάσει χορούς της Ανατολικής Θράκης.